Σήμερα φιλοξενούμε την βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας υποψήφια στη Β' Αθηνών, την κυρία Τάνια Ιακωβίδου. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε, κύριε Καρατζαφέρη. Πώς πάει η κούραση? Είναι έντονη, με βιταμίνες είμαστε, όλοι υποψήφοι θεωρώ. Διαφορετικά δεν μπορείς να αντέξεις σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα να γυρίσεις τόσες πολλές περιοχές. Γιατί η Β' Αθήνα είναι Εσείς τα αχανής. κάνατε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα, δεν τα έκανα εγώ. Νομίζω ότι δεν υπήρχε άλλη επιλογή. Γιατί δεν υπήρχε? Οδηγηθήκαμε σε αυτή τη διαδικασία, παρά το γεγονός ότι προσπαθήσαμε ως κυβέρνηση να το αποτρέψουμε. Και προτείναμε ένα πρόσωπο κοινής αποδοχής όπως ο Σταύρος Δήμας, με φιλοευρωπαϊκό προφίλ, αλλά δεν συνένεσαν όμως οι δυνάμεις της αντιπολίτευσης. Πολύ ωραία. Δεν αλλά θα είχαμε εκλογές. Εμένα δεν μου αρέσει η ξύλινη πολιτική γλώσσα. Σας αγαπάω όλους τους πολιτικούς. Είμαι μεγάλος, είμαι πατερούλης. Αλλά το 25 του μηνός έγινε γιατί ο κύριος Βαγγέλης ήθελε να προλάβει τον κύριο Παπανδρέου. Και τρέχουμε όλοι σαν την άδικη κατάρα. Να λέμε τα πράγματα με αληθινά, πώς το λένε. Εντάξει. Και τώρα σας κατηγορεί ο κύριος Βενιζέλος για διάφορα πράγματα. Τέλος πάντων. Θα τα δούμε. Είναι μαζί μας ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Δημήτρης Τσουκαλάς, υποψήφιος στη Β' Αθήνας. Και η κυρία Ιακωβίδου είναι στη Β' Αθήνας. Άρα ο κύριος Τσουκαλάς μπορεί να με καταλάβει. Και ο κύριος... ναι. Τσουκαλάς είναι στη Β' Αθήνας και δεν έχω καταλάβει, καλώς ήρθατε κύριε Τσουκαλά, δεν έχω καταλάβει το πολιτικό σύστημα γιατί δεν έχει τεμαχίσει αυτή την μεγάλη, απίθανη περιφέρεια. Σήμερα 3 φορές είχαμε αυτή την κουβέντα με διάφορους συναδέλφους αλλά και με άλλους, ότι από τη στιγμή που και όλα τα κόμματα νομίζω ότι δεν θα είχαν αντίρρηση σε κάτι τέτοιο, θα έπρεπε να έχει γίνει τουλάχιστον 3 κομμάτια. Τουλάχιστον. Λίγο παραπάνω. Και βέβαια, παραπάνω θα ήθελε, αλλά τέλος πάντων. Και τώρα ξέρετε, να καρφώσω κι εγώ λιγάκι, και δεν αφορά εσάς κύριε Τσουκαλά ή τους παρόντες. Και κάποτε ήταν παχές οι αγελάδες. Και οι υποψήφοι, πολλοί υποψήφοι βρίσκανε βαλιτσούλες. Και έκαναν προεκλογική περίοδο σε αυτή τη μεγάλη περιοχή. Τώρα αυτά μάλλον έχουν κοπεί, γιατί εγώ θυμάμαι προεκλογικές καμπάνιες υποψηφίων με έξοδα 500 εκατομμύρια δραχμές. Θα τα θυμάστε κι εσείς. Δεν θέλω να πω. Τα θυμόμαστε, αλλά τώρα πια δεν νομίζω ότι είναι έτσι τα πράγματα. Όχι, δεν είναι έτσι. Λέω τότε με τα πολλά... έχουμε γραφεία, δεν έχουμε εκλογικά κέντρα. Ακριβώς. Και εμάς το μόνο που μας επιτρέπουν να βγάζουμε είναι μόνο κάρτα. Όχι φυλάδιο, μία κάρτα, το πολύ. Ένα τέτοιο πράγμα. Και καλά κάνετε. Διαφωνώ με αυτό. Δηλαδή, άρα δεν έχουμε τίποτα άλλο. Μην πλακωθούμε. Όχι. Εγώ θεωρώ ότι δεν από είναι τώρα δυνατόν. αργότερα. Το θέμα είναι το εξής. Όλα τα έξοδα είναι στη βενζίνα και το πήγαινε έλεγχο. Όταν κάνεις προεκλογική εκστρατεία, χρειάζεται ο υποψήφιος, ειδικά όσοι δεν είναι ιδιαίτερως προβεβλημένοι και δεν είναι γνωστοί, να βγάλουν και ένα προσωπικό φυλάδιο, να έχουν τη φωτογραφία τους επάνω οι άνθρωποι, για να μπορούν να ταυτοποιήσουν οι ψηφοφόροι ποιος είναι το πρόσωπο, ποιος είναι ο πολιτικός. Να παρουσιάσω τους υπόλοιπους καλεσμένους. Άδικο είναι αυτό. Είναι μαζί μας ο βουλευτής και υποψήφιος με τους ανεξάρτητους Έλληνες, υποψήφιος στην Αχαΐα, ο κύριος Νίκος Νικολόπουλος. Καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Νικολόπουλο. Αγαπητέ μου Σπύρο, δεν χάνει Βενετιά βελόνι. Αν επιβεβαιωθεί η κυρία Καραμαλή που έλεγε ότι ρε με την πολιτική που ακολουθείτε θα μείνουμε άνεργοι οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας. Το θυμάστε, όταν είπε του Χαρδούβελη, δεν πάτε να του πείτε ό,τι είπε ο Σαμαράς του Παναθηναϊκάκια. Για να μην το πω, γιατί το Εσουρού δεν ξέρεις τι γίνεται. Άρα λοιπόν θέλω να πω τώρα ποιος θα βγει πρώτος, ποιος δεν θα βγει. Σκοτίστηκε ο κόσμος. Ένα είναι το σίγουρο. Φαίνεται ότι έχει πια αποφασιστεί οριστικά, μετάκλητα, με μεγάλη διαφορά, ότι η πολιτική των μνημονίων και η βαστάζη των μνημονίων πάπαλα τελειώσαμε. Και γι' αυτό, όπως είπες, βγήκε ο Βενιζέλος και τι είπε? Λέει, κύριε Σαμαρά, γιατί δεν πήγες φυλακή τον Παπανδρέου για τα οικονομικά του Πασόκ? Και ο Μαντέλης σήμερα επιβεβαίωσε το Σπύρο τον Καρατζαφέρη. Ο Μαντέλης σήμερα με νόμο του Σαμαρά και του Μπάμπη του Αθανασίου, του γνωστού Μπάμπη, του Υπουργού Δικαιοσύνης, λέει όποιος γυρίζει τα κλεμμένα πίσω δεν δικάζεται. Τι είχε πει τότε ο Μαντέλης, ο Υπουργός?
Τα πήρα, λέει, για τον προεκλογικό αγώνα. Αυτά που λέει τώρα ο Καρατζαφέρης. Έχουμε περίπτωση. Και ήρθε προχτές ο Σαμαράς και λέει: όποιος γυρίζει τα λεφτά πίσω, ωραίο αυτό. Άρα κλέψε, αν σε πιάσουν τα γυρίζεις και είσαι έξω. Αν δεν σε πιάσουν, που το πιο πιθανό είναι να μην σε πιάσουν, θα τα κρατήσεις για σένα. Ωραία. Έτσι είναι λοιπόν, κύριε για να τα κουμπώσουμε τα θεματάκια όπως τα βάλατε, κύριε Καρατζαφέρη. Μην αρχίσουμε την εκπομπή και την κλείσουμε με εσάς. Όχι. Ο κύριος Δημήτρης Έλληνας, υποψήφιος του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού στη Β' Πειραιά. Καλώς ήρθατε, κύριε Έλληνα. Καλησπέρα σας. Από ό,τι άκουσα προηγουμένως ότι κάποτε οι υποψήφοι και αυτοί που λάβανε μέρος στις εκλογές πηγαίνανε πλούσιοι και φεύγανε φτωχοί. Σήμερα έχει καταντήσει το ανάποδο. Πηγαίνουν φτωχοί και φεύγουν πλούσιοι. Όσο αφορά για τη διαφήμισή τους και την επεξεργασία του λόγου τους στα μέσα, στα ΜΜΕ, από εκεί και πέρα δεν υπάρχει κάποια ισότητα. Αυτοί οι οποίοι υπήρξαν βουλευτές και υπάρχουν βουλευτές έχουν χρήμα, έχουν οικονομήσει χρήμα, ας μην το αναφέρουμε, μην το αναλύσουμε από πού και πώς και ποιοι και ποια κόμματα. Αλλά από εκεί και πέρα έχουν να ξοδέψουν και να φτιάξουν ένα όμορφο προσπέκτους και να παρουσιαστούν. Οι υπόλοιποι οι οποίοι έρχονται από την απλή κοινωνία, εργάτες που βγαίνουν να διεκδικήσουν, να υποστηρίξουν τον τόπο τους, με τι χρήματα θα βγουν έξω να ανταγωνιστούν? Άρα υπάρχουν. Σας παρακαλώ. Άρα υπάρχει. Του Μπόμπολα έχουνε... Δεν με ενδιαφέρει για τον Μπόμπολα. Γενικά λέω του Μπόμπολα είναι πλούσιοι. Εγώ μιλάω για την κοινωνία. Σε καλή στο Μέγκα, ξέρεις πόσο κάνει ο τηλεοπτικός χρόνος. Όπως μιλάω για την κοινωνία της Β' Πειραιώς. Δηλαδή, αν ο Γεωργιάδης αγόραζε τον τηλεοπτικό χρόνο, ξέρεις πόσα λεφτά ήθελε? Και ποιος σας λέει ότι δεν τον έχει αγοράσει? Ή όλοι οι παλιοί, οι πιο πολλοί βουλευτές οι οποίοι έχουν το χρήμα. Έχετε ακούσει πόσα χιλιάρικα πέφτουν στις εκπομπές και τι πληρώνει ο καθένας για να εμφανιστεί? Το έχετε ακούσει? Εκτός από το ΑΡΤ, το οποίο δεν έχει πάρει ούτε €1 για να κάνει την παρουσίαση που έχετε εσείς σήμερα και αυτή που έχω εγώ σήμερα. Λοιπόν, όλοι οι άλλοι οι σταθμοί έχουν βάλει μια ταρήφα για να παρουσιάσουν και να κερδίσουν από κάθε εκλογική αναμέτρηση. Δεν το γνωρίζω. Παίρνουν βιδάνιο τα κανάλια. Δεν το γνωρίζω. Βιδάνιο παίρνουν. Αλλά για λίγο που έκανα κι εγώ εκπομπές ήξερα ότι κάπως για να μπεις, να κάνεις, να ράνεις, κάπως πρέπει να γίνει. Κάτι γίνεται. Κύριε Νικολόπουλε, δεν είναι κρυφό μυστικό ότι πληρώνονται τα κανάλια για να μας βγάλουν σε μία επανάληψη, αν θέλετε. Καλά, μπορεί να μην είναι με λεφτά. Είναι η απορία. Μπορεί να μην είναι με λεφτά. Από πού έρχεται το ποτάμι και κάνει τέτοια διαφήμιση σε επανειλημμένη. Πάντως μπορεί να μην είναι και με λεφτά. Μου έκανε εντύπωση όταν ο κύριος Βορίδης έγινε υπουργός συγκοινωνιών, έφερε μία σύμβαση στη Βουλή. Άκου να δεις τώρα. Μία σύμβαση στη Βουλή που δεν παίρναγε ποτέ. Το θυμάσαι, κύριε Βορίδη? Και ήμουνα τότε με τη Νέα Δημοκρατία. Και το έφερε, ρε παιδί μου, ήταν στην κυβέρνηση Παπαδήμου. Το πρώτο πράγμα που έφερε, ακούς, ήταν κάτι εκεί έργα του Μπόμπολα, κάτι σιδηροδρομικά είχε γίνει τότε. Θυμάστε τι είχε γίνει ο Βορύδης? Εγώ δεν ήθελα να παρακαλέσω, κύριε Νικολόπουλε. Παρακαλώ. Μην κάνετε αυτό που κάνει ο κύριος Ντινόπουλος και ο κύριος Γεωργιάδης. Το οποίο μπρίχνουν στη συζήτηση, ανεβάζουν τους τόνους, γιατί ένα σύστημα πολιτικής να φανούν και να βάλουν τις ιδέες τους, να παρεμβαίνουν, να φωνάζουν και να κάνουν τις ανάλογες γκριμάτσες. Ας συζητήσουμε όμορφα και ωραία, να δούμε τι πιστεύει ο καθένας. Κύριε Έλληνα, κύριε Νικολόπουλε, τώρα θα σας ξενερώσω όμως. Θα σας ξενερώσω εντελώς και θα δείτε τι εμφάνιση δείχνουν οι πολιτικοί. Κύριε Έλληνα, την άποψη, ένα σχόλιο γι' αυτό αν θέλετε, για να προχωρήσουμε. Εγώ έχω παρατήρησα και από ό,τι είπαν οι συνομιλητές εδώ, ότι έχω να κάνω με βουλευτές, με πολιτικούς. Εγώ έρχομαι από μια τάξη κοινωνική, δεν λέγομαι πολιτικός, αλλά έρχομαι να υπερασπίσω του μικρομεσαίου λαού τα συμφέροντα και να δω πώς θα αγωνιστώ. Αυτό που καταλαβαίνω από τη συζήτηση, κύριε Καρατζαφέρη, είναι το ότι η κυβέρνηση στα 2,5 χρόνια έπεσε. Ας μην εξετάσουμε το λόγο και πάμε σε αναλύσεις. Η κυβέρνηση έπεσε. Κάτι δεν πήγε καλά. Κάτι δεν πάει καλά. Έπεσε η κυβέρνηση. Όταν ακούω ότι ο κύριος Πρωθυπουργός είπε ότι θα προστατεύσει τους πληστηριασμούς, θα προστατεύσει τα δικαιώματα του απλού πολίτου, εγώ το ακούω βερεσέ. Πόσα θα ακούσαμε? Μπείτε στα βίντεο 27 Τετάρτου του 12.
Δεν συνεργάζομαι με τον Βενιζέλο. Θα τον κλείσω φυλακή. Ούτε θα τον έχω απέναντί μου να συνονοηθώ. Και όμως τα αποτελέσματα συγκυβερνούν μαζί. Φιλαράκια. Αντίπαλοι. Αλλαγές κυβερνήσεων. Και ξαφνικά μαζί. Ποιον να εμπιστευτώ, ποιον πρωθυπουργό, ποια πρώτη κατοικία. Όταν της γυναίκας μου το σπίτι, όχι μου είπανε ο ένας, μου είπε και ο άλλος και το μεταφέρω. Της γυναίκας μου το σπίτι βγήκε σε πληστηριασμό για 1.513 ευρώ. Πηγαίνουμε στην εφορία, λάθος στο Νατάλο, φτάσαμε στα 800. Τρέχει ο πληστηριασμός του σπιτιού της γυναίκας μου για 800 ευρώ. Τι σταματήσανε και προστατεύουνε και είπε ο Σαμαράς, ο Πρωθυπουργός, συγγνώμη, γιατί ένας σεβασμός πρέπει να υπάρξει σχετικό προς τον ανώτατο άρχοντα που μας διοικεί. Εμείς τον εκλέξαμε. Τι να τον πιστέψω, τι να τον ακολουθήσω και ότι δεν θα χάσω το σπίτι μου, ότι θα κερδίσω σαν οικογενειάρχης, τα παιδιά μου θα έρθουν να φάνε, τα εγγόνια μου θα εξασφαλιστούν, βρισκόμαστε στον αέρα, σε ένα αλαλούμ. Από εκεί και πέρα από τη θέση που βλέπω εγώ, σαν μη πολιτικός, με ξεκάθαρη πολιτική θέση, την οποία πιθανώς να την έχετε εσείς γιατί είστε πεπειραμένοι και βουλευτές, και είμαι ο μόνος που δεν είμαι βουλευτής και προσπαθώ να δω το τι γίνεται στην πολιτική, όπως ο απλός κόσμος, ο απλός λαός. Δεν πάνε καλά τα πράγματα. Από τη μια, λέω να εμπιστευτούμε το ΣΥΡΙΖΑ. Εάν υπάρχει και η ερώτηση, ο Καρατζαφέρης θα συνεργαστεί με το ΣΥΡΙΖΑ που πιθανόν οι δημοσκοπήσεις το δείχνουν μπροστά. Που αφήστε τις δημοσκοπήσεις, ούτε ο Σαμαράς δεν τις πιστεύει πλέον. Γιατί είναι 5-6 λένε οι δημοσκοπήσεις, 1-2 λέει ο Σαμαράς, δεν τις πιστεύουμε τις δημοσκοπήσεις. Πώς εμείς θα τους εμπιστευτούμε όταν δεν μας έχουν μέσα σε μια αναμέτρηση. Ωραία, κύριε Νικολόπουλε. Ακούτε τον εαυτό σας σε άλλο κανάλι? Δεν είμαι εγώ. Από εκεί και πέρα έχω την εντύπωση ότι ούτε με το ΣΥΡΙΖΑ θα μπορέσουμε να έχουμε κάποια εμπιστοσύνη, διότι αν τα βρει ποτέ ο Λαφαζάνης με τον Τσίπρα, θα τα βρει και ο Καρατζαφέρης με τον Τσίπρα και θα μπορέσουν να συνεννοηθούν. Εάν τυχόν και γυρνόμαστε και λέμε για αυτά που λένε οι δημοσκοπήσεις, ότι πάει μπροστά και αυτή τη στιγμή, όταν μιλάμε, κύριε Τσουκαλά, για ΣΥΡΙΖΑ, είναι συνασπισμός κομμάτων, όχι ανθρώπων, αν δεν κάνω λάθος. Είστε 4-5 κόμματα και κινήματα τα οποία είναι συγκεκριμένα. Μην φεύγουμε, θα τα πούμε. Αλλά ακούστε όμως κάτι. Έχω ακούσει τον πρόεδρό σας. Το μόνιμο μοτίβο από χρόνια, αλλά τώρα περισσότερα προεκλογικά, είναι την επομένη των εκλογών όλοι πρέπει να γίνουμε μία γροθιά και να πάμε να αντιμετωπίσουμε τους τοκογλύφους. Αυτό δεν είναι μία μορφή όχι κυβερνητικής συνεργασίας, εθνικής συνεργασίας? Δεν θα το κάνετε αυτό? Αυτό είναι το επιθυμητό, αλλά τη στιγμή που είναι πράγμα αδύνατον να το πραγματοποιήσει με τον Σαμαρά, με τη Νέα Δημοκρατία και κάποιον άλλο πιθανόν ναι. Με τον Σαμαρά όταν είναι μπροστά ο Καρατζαφέρης και τον βλέπει ότι έχει υπογράψει ένα μνημόνιο, το οποίο κανένας δεν διάβασε την 427 σελίδα του μνημονίου, το πού θα πάμε και το τι θα κάνουμε, Βενιζέλος, Παπανδρέου το υπογράφουνε, σηκώθηκε και έφυγε και τον είπανε κολοτούμπα. Ναι, η ιδέα είναι συνεργασία με οποιονδήποτε εκτός Σαμαρά και Βενιζέλο. Μάλιστα. Δεν την έχει κάνει τη διευκρίνηση αυτή. Δεν τη θυμάμαι. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Καίγεται το σπίτι και ζητάω γενική συνέλευση στο Δήμο μετά από 5 μέρες. Το σπίτι θα καεί. Εγώ λέω. Λοιπόν, τι μπορείς να κάνεις αν δεν μπορείς να αλλάξεις τις συνθήκες? Γιατί δεν μπορείς να διεκδικήσεις περισσότερα κονδύλια? Η χώρα μου είναι σε κίνδυνο. Όπως ήδη το έχουμε κάνει. Γιατί? Μπορείς να δημιουργήσεις Frontex και να την ενισχύσεις όπως ήδη το έχουμε κάνει. Μπορείς να δημιουργήσεις τείχο στο Ενεύρο όπως ήδη το έχουμε κάνει. Και επιτέλους μπορείς να έχεις τέτοιες διαδικασίες ούτως ώστε οι λαθρομετανάστες να μην νομιμοποιούνται, να γίνεται επαναπροώθηση όπως το θέλει και η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση αυτό. Ο ΣΥΡΙΖΑ λέει ότι αυτή η διαδικασία της επαναπροώθησης πρέπει να σταματήσει. Δηλαδή να μην φεύγουν να γυρνάνε πάλι πίσω από την χώρα προέλευση την οποία έχουν ξεκινήσει, αλλά να μένουν στην Ελλάδα. Για την Ελλάδα. ΣΥΡΙΖΑ επίσης λέει. Γιατί αυτά είναι κύματα της φαντασίας της δεξιάς. Κυρία Ιακωβίδου. Τα κέντρα κράτησης που έχουν δημιουργηθεί να απαντήσει ο κύριος Τσουκαλάς. Και να τους αφήσουμε ελεύθερους να κυκλοφορούν από τη μία Ελλάδα. Δεν το πάρουμε μόνο λόγο. Θα σας δώσω το λόγο. Θα παίρνει απάντηση σε θέμα με θέμα το οποίο λέει. Τα οποία προκύπτουν μέσα από το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ. Μας είπε η Frontex μας προσέχει
έχει και μας προστατεύει. Ξέρετε στα νησιά πώς μπαίνουν οι λαθρομετανάστες. Εκεί θα μου επιτρέψετε να πω ότι η Frontex είναι μόνο για τα σύνορά μας. Μισό λεπτάκι. Είναι για να μας προστατεύει. Δεν μπορεί η Frontex να επισέλθει στα θαλάσσια σύνορά μας. Αυτό λοιπόν που αποτελεί πρόταση της Νέας Δημοκρατίας και πιστεύω ότι αυτό θα πρέπει. Σας παρακαλώ, τι γίνεται μέχρι σήμερα. Θα πρέπει λοιπόν να το διεκδικήσουμε για να δημιουργηθεί μια αντίστοιχη δύναμη ευρωπαϊκή και μπορούμε να το προτείνουμε, η οποία θα φροντίζει ούτως ώστε να υπάρχει περιφρούρηση στα θαλάσσια σύνορα. Για τα θαλάσσια όμως σύνορα θέλω να σας πω και το εξής. Έχουμε λιμενικό σώμα και το λιμενικό μας σώμα είναι και εξοπλισμένο, είναι και σοβαρό. Οι λιμενικοί ξέρουν να κάνουν πολύ σωστά αυτά τα λέτε γιατί κυβερνάτε αυτή τη στιγμή. Και άλλο μπορούν να προσφέρουν ασφάλεια στον Έλληνα πολίτη. Η συνεργασία που έχει η Frontex με το λιμενικό την ξέρετε. Την ξέρετε τη συνεργασία που υπάρχει. Σε νησί μένω, κυρία Ιακωβίδου, μένω στη Σάμο. Υπάρχει συνεργασία. Είμαι περιφερειάρχης του κόμματος. Υπάρχει συνεργασία, αλλά δεν επαρκεί στο βορειοανατολικό Αιγαίο και σε όλο το Αιγαίο. Ακούστε τη συνεργασία που κάνω από πρώτο χέρι και όχι αυτά που σας λέει ο κύριος Σαμαράς ή οποιοδήποτε υπουργός. Η ναυτιλία, ο κύριος Βαρβιτσιώτης που σας λέει. Είναι η πραγματικότητα. Ακούστε την πραγματικότητα. Γιατί δεν θέλετε να ακούσετε. Μα δεχόμαστε τεράστια κύματα λαθρομεταναστών. Λέτε αυτό που σας είπανε στην Αθήνα. Στην Αθήνα σας είπανε. Βλέπετε τι στα νησιά ξέρετε τι συμβαίνει. Ακούστε λοιπόν η συνεργασία. Είναι δύσκολη, το η Frontex. Αλλά δέχονται χιλιάδες. Ακούστε σας παρακαλώ. Για να ακούσουμε το παράδειγμα. Τη Frontex, τους λαθρομετανάστες να έρχονται στα νησιά και ειδοποιεί το λιμενικό, πηγαίνετε να τους παραλάβετε από εκείνο το σημείο. Αυτή είναι η συνεργασία. Κάθισα και παρακολούθησα το κομπιούτερ και τους βλέπουν που έρχονται. Δεν ειδοποιούν το λιμενικό να πάνε να τους σταματήσει τα σύνορα. Δεν μπορείτε να καταλάβετε κάτι. Τι να καταλάβω, τα σύνορα της Ελλάδος είναι και σύνορα της Ευρώπης. Μα αυτή είναι η συνεργασία της Frontex. Τους στρατιώτες Ευρωπαίους στρατιώτες. Ευρωπαίους στρατιώτες η Frontex. Η Frontex έρχεται και λειτουργεί συμπληρωματικά και ουσιαστικά τι κάνει, συμπληρώνει τη διαδικασία αυτή της απομάκρυνσης, δηλαδή από πλευράς Ελλάδος υπάρχει η συγκεκριμένη δύναμη του λιμενικού σώματος και έχετε και συμπληρώνει η Frontex. Μα δεν είναι αποδεκτό αυτό ο κύριος Κορμάος. Οι Έλληνες πρέπει να συμπληρώνουν τη Frontex. Όχι το ανάποδο. Όχι, κάνετε λάθος. Δεν μπορεί να γίνει αυτό. Δεν μπορεί να γίνει αυτό που λέτε. Στην Ευρώπη δεν συμβαίνει κάτι τέτοιο. Η Ευρώπη είμαστε μια χώρα. Μια χώρα είμαστε, σας παρακαλώ. Τώρα δεν ξέρετε τι λέτε. Δεν ξέρω τι λέω. Όταν είμαστε Ευρώπη, είμαστε 17, 19 κράτη αυτή τη στιγμή. Σας λέω εθνικής κυριαρχίας. Δεν μπορεί να γίνει αυτό. Οφείλει να έρθει να συμπληρώσει τη δράση του λιμενικού σώματος. Όχι να την καλύψει πλήρως. Δεν μπορεί να το κάνει. Όταν θα βγει το ΣΥΡΙΖΑ, θα μας τα λέτε πάλι αυτά. Κύριε Έλληνα, παρακαλώ. Καταρχήν, έχω μια απορία. Ποια εθνική κυριαρχία πλέον στην Ελλάδα? Ένα. Δεύτερον, εγώ λέω κάτι απλό. Να βγούμε από το Δουβλίνο και να φύγουν οι μισοί την άλλη μέρα. Σας εξήγησα ότι δεν και μπορεί ανθρώπινα να γίνει να πάνε εκεί που θέλουν. Υπάρχει διαδικασία μέσα στην Ευρώπη. Μα δεν μπορεί ο καθένας να κάνει ό,τι θέλει, κύριε Καρατζαφέρη. Γιατί όταν είσαι μέσα στην Ευρώπη, είσαι γιατί δέχεσαι ότι έχεις υποχρεώσεις και δικαιώματα. Και πρέπει να συμφωνηθείτε να τα τηρήσετε. Αλλιώς θα έκανε το κάθε κράτος ό,τι ήθελε και η Ευρώπη θα είχε την αχθεί όλη στον αέρα. Θα πεθάνουν οι πολίτες μας. Όταν είσαι μέσα, δέχεσαι ότι πρέπει να ακολουθείς και κάποιους κανόνες. Αλλιώς φύγε εκτός και πήγαινε στο λόμπι της δραχμής. Και αυτό θέλουμε. Το λόμπι δεν μιλήσαμε για λόμπι. Έχουμε τα ίδια δικαιώματα που έχουν και οι Γερμανοί. Έχουμε τα ίδια δικαιώματα. Εμείς εδώ είμαστε οσιοκάμπτες. Ακούστε. Είμαστε οσιοκάμπτες. Τα δικαιώματα όλων περιλαμβάνονται μέσα σε συνθήκες. Κύριε Καρατζαφέρη, τα δικαιώματα των Ευρωπαίων και όλων των κρατών περιλαμβάνονται μέσα σε συνθήκες. Το καταλαβαίνετε αυτό που σας λέω? Δεν μπορεί ο καθένας να λέει έχω αυτό και θέλω αυτό. Δεν γίνεται αυτό μέσα στην Ευρώπη. Ό,τι λένε οι συνθήκες. Άρθρο τάδε, παράγραφος 3. Τελείωσε. Αυτή είναι η Ευρώπη. Τι θέλουμε? Δεν γίνεται κάτι άλλο. Αλλιώς λόμπι της δραχμής και Βενεζουέλα. Αφήστε την κινδυνολογία. Αφήστε την κινδυνολογία. Άμα είχαμε κυβέρνηση. Αξιοπρέπεια δεν έχουμε, κύριε Ιακωβίδου. Αξιοπρέπεια. Εθνική αξιοπρέπεια δεν έχουμε. Αυτό λέει ο Παπαδάκης. Ελάτε, κύριε. Είμαστε ξεκασμένοι. Δηλαδή να τον επιβεβαιώσεις. Κύριε Νικολόπουλε, μην την τσιγκλάτε την κυρία Τάκια γιατί είναι ζωήρη, βλέπετε. Παρακαλώ, κύριε Έλληνα, αφήστε, μην τη δίνετε πάσα. Θα είμαι συγκεκριμένος, κύριε Καρατζαφέρη, και σύντομος, δεν θα φάω καθόλου χρόνο. Καταρχήν αναφερθήκατε στη Λέσβο. Στη Λέσβο το ψηφοδέλτιο μαζί με τις Κυκλάδες, Δωδεκάνησα, Σάμος, Χίος και Λέσβος
το έχω συγκροτήσει εγώ σε συνεργασία με τους προέδρους των νομαρχιακών και τη συνεργασία του οργανωτικού μας. Μάλιστα. Δεν ξεχνάμε ότι έχουμε μέσα τον κύριο Κιτζό, ο οποίος είναι εξαιρετικός κύριος, έχει μία απήχηση στην κοινωνία. Έχουμε τον κύριο Ματθαίου, ο οποίος είναι εργάτης του κόμματος, πραγματικά, και καλύπτουμε και τη Λίμνο με τον κύριο Ηλέρη. Και μπορείτε να πείτε, επειδή έκανα το ατόπιμα και μίλησα για τον κύριο Σωτήρχο συναισθηματικά, είναι εξαιρετικός. Μπορείτε να πείτε και τους υπολείπους που δεν τους ξέρω. Έτσι. Παρακαλώ, τις λέω. Θα σας παρακαλούσα να το πείτε για να διορθώσετε το ατόπιμα. Ήθελα να σας πω, τους ανέφερα, ήθελα να σας πω ότι από το κεντρικό και βορειοανατολικό Αιγαίο, το οποίο τυχάνει να είμαι περιφερειάρχης και να έχω μία θέση που μπορούσαμε και βγάλαμε τους υποψηφίους, στο maximum των ψηφοδελτίων των 25 ατόμων που μπορούσαμε να καλύψουμε, έχουμε καλύψει 23. Και 2 τους αφήσαμε σκοπιμότητα με κάτι τα οποία συνέβησαν σκοπίμως. Άρα 23 στο maximum, στο 25 έχουμε υποψηφίους στα νησιά μας. Ήθελα να πω για το... για τους Έχετε ένα λεπτό, δυστυχώς σας το φάγε η κυρία Ιακωβίδου με τον κύριο Νικολάου. Όταν μιλήσαμε προηγουμένως για τους λαθρομετανάστες, αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα βρίσκονται μεταξύ 20 και 40 ετών λαθρομετανάστες που είναι εις θέση να πιάσουν ένα όπλο, να πιάσουν ένα μαχαίρι, να είναι αγωνιστές και να ξεσηκωθούν. Στην Ελλάδα που θα μπορούμε να τους αντισταθούμε βγάζοντας έξω τους αντιρρησίες, βγάζοντας έξω τους νέους οι οποίοι έχουν φύγει για το εξωτερικό, βγάζοντας τους αναπήρους ηλικίας 20 με 40, είμαστε σε 150.000 περίπου. Ένα γιούρια να μας κάνουνε για μια στιγμή με ένα σύνθημα από κάπου αλλού, μας φάγανε με τη σημερινή κατάσταση την οποία έχουμε σήμερα. Προσοχή λοιπόν. Μιλάμε για τις δημοσκοπήσεις, προηγουμένως μιλήσαμε. Άρχισε η Νέα Δημοκρατία να μην τις πιστεύει πλέον. Να λέει κλείνει η ψαλίδα και βγάζει και το άλλο και λέει ότι πάμε και μπροστά. Εμείς αυτό δεν τους πιστεύαμε τις δημοσκοπήσεις από ανέκαθεν. Δεν μπορεί μια δημοσκόπηση να βγάζει και να λέει 4,2 η ΑΝΕΛ, 2,2 το Λαός, 1,2 Ανταρσία, Δημάρ 1,2 και την επόμενη μέρα το 2,2 να διαγράφεται και να μην υπάρχει. Μας έχουν ψηφίσει 154.000 άνθρωποι. Η εντολή την οποία έχουν τουλάχιστον τα νησιά, εάν κάποιος ερωτηθεί για δημοσκόπηση τι θα ψηφίσει, αμέσως να ειδοποιήσει την ομαρχιακή και εκείνη εμένα. Μα κανένα δεν έχουν ρωτήσει. Τελειώσαμε. Και ένα άλλο το οποίο ήθελα να πω το τελευταίο. Δεν έχω χρόνο, κύριε Έλληνα. Θα πάρω το χρόνο του κυρίου Νικολόπουλου. Τελειώνει η εκπομπή, τελειώσαμε. Κάτι ήθελα να πω. Μόνο για το ΣΥΡΙΖΑ και τελειώνω. Ο ΣΥΡΙΖΑ άρχισε να μας τα αλλάζει. Θα κάνει αυτά τα οποία υπόσχεται μόνο στην περίπτωση όταν έχει αυτοδυναμία. Όταν κάνει συνεργασία δεν θα εφαρμοστεί τίποτα. Ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Παραβιάσαμε το χρόνο, κυρίες και κύριοι. Τελειώσαμε να ανανεώνουμε το ραντεβού για αύριο στις 9.30 ώρα. Ακολουθεί η εκπομπή του Γιώργου Καρατζαφέρη. Χέρι-χέρι. Μιλάει με τους τηλεθεατές, μια ενδιαφέρουσα συνέντευξη. Μπορείτε να το δείτε. Ωραία, αφήστε τη δημοσκοπήση. Το φάκελο, θα καλέσω όλους σας, το καλέσω. Έχουμε πολλά να πούμε εκεί. Καλό βράδυ.